Χαμογέλα, σε παίρνει η κάμερα. Είδε το κίτρινο. Μια μίλησε κρύψε πάνω μου. Πού? Στο πανέλ. Όχι εδώ, σε μένα. Έλα μέσα, άμα θες φέρει και τα εργαλεία. Κάτσε ένα λεπτό. Ναι, ναι. Είχα λούμο. Μαζί μου, μικρή. Α, πακέτο νικελίου καδμίου. Εγώ το έφτιαξα, είναι η δεύτερη. Α, Μολύβδου. μόλι δίνω.